Οκ. Φωτέχω ρε κορίτσι μου μες στο μπαλκόνι. Δεν με είδε. Ρε αυτή να με σκότωσε ρε τσεντέλα. Τσεντέλα είναι. Κάποιος σκότωσε. Δεν σκοτώνει αυτή, βρήκα τώρα πια σκοτώνει. Αυτή σκοτώνει. Α, αυτή είναι πολύ κακιά. Αυτή λέγεται killer. Και αυτή ας προπαστήσει να με σκοτώσει. Εγώ της βγάλω το κεφάλι. Τι γίνεται! Νικήσαμε! Αυτός έχει το τεστ το πιστόλι και το σκότωσε! Ναι! Τώρα Πάστερ. Για να δούμε ποιος... Κοίτα, αυτός ήταν ο τεστ και τη σκότωσε με το πιστόλι. Γιατί αυτό έχει μαχαίρι. Πώς πήραμε το πιστόλι, δεν ξέρω. Ξέρεις πώς πυροβολάμε με το πιστόλι. Ναι, ας το δείξω. Μια φορά. Ναι, τι κουμπί το πάμε. Ας το δείξω μόλις μπούμε στο παιχνίδι. Δείξε μου τι κουμπί το πάμε. Τώρα. Ναι. Για να ξέρω. Ας το δείξω. Μόλις μπούμε στην πίστα. Και εμένα πράσινο. Παιδιά, εμείς είμαστε players. Κρυβόμαστε! Ναι. Παιδιά, κρύφτηκα σε ένα δωμάτιο. Με μια καρέκλα. Ρε παιδιά, με σκότωσε, ξέρω πως είναι ο Πάστερ. Ποιος, και εμένα με σκότωσε, αλλά δεν ξέρω. Τώρα δείξε μου πώς χτυπάμε. Εμένα δεν με σκότωσε. Περίμενα στο δείκτο ποιος είναι ο Πάστερ, ρε. Είναι αυτός εδώ. Ναι, τι πατάμε για να χτυπήσουμε. Για να πυροβολήσουμε. Μόλις είσαι στη... Λέγονται gestures. Και κατάει ένα πιστόλι. Κατάει ένα στο πιστόλι. Και σκοτώνει. Αν είναι κάποιος σας, ένας gesture να μου το πει. Όμως αν είμαι εγώ gesture και ένας από εσάς, killer, άμα αφήσω για να τα νικήσουμε. Για να τα νικήσω. Ή αν είστε εσύ, gesture, ένα από εσάς κορίτσια. Αν είμαι εγώ ένας στο Πάστερ, με σκοτώσετε. Αν είμαι ο κακός, τι πατάω για να σκοτώσω. Ένα μαχαίρι που θα σου δείξει και το πατάς. Και σκοτώσεις. Εντάξει. Όμως εγώ, μη σκοτώσεις εμένα. Εγώ το πετώ θα σκοτώσω εσένα. Σοφία, να σου πω κάτι. Γιατί πρέπει να βρούμε τόσο καλή ναύγα. Ναι. Είναι ένα λαγουδάκι. Δεν ξέρω γιατί είναι Πάσχας. Ρε κάποιος. Ένα λαγουδάκι πάρε τα αυγά μου, γιατί δεν τα παίρνει. Νικήσαμε! Τι έπασε αυτή! Νίκησε αυτή. Αυτή είναι προ. Το σκότωσε. Πιου. Το σκότωσα. Ναι. Ωραία. Σοφία, ο κακός τι γράμματα έχει. Έχει κόκκινα. Και αυτός που είναι jester έχει μπλε. Δηλαδή αν έχω μπλε γράμματα, εγώ πρέπει να σκοτώσω το κακό. Ναι. Όμως αν πετύχετε κόκκινο σημαίνει ότι είσαστε αυτός που σκοτώνει. Και το πορτοκαλί τι είναι. Το πορτοκαλί. Έχει. Όχι, δεν έχει πορτοκαλί. Κατάλαβα. Πράσινο σημαίνει παίχτης. Πράσινο. Πράσινο. Εάν έχει το μπλε πρέπει να σκοτώσει τον κακό. Εύα! Πέτη, τα φωτέχει.
έχεις. Πέντε μη σε σκοτώσει ο κακός. Και πέντε τον αν σκοτώσεις το λάσος άτομο. Ποιος ήτανε? Ναι, μας το δείξεις για να πάει να το σκοτώσει. Η Εύα. Με σκότωσε. Με σκότωσε. Σκότωσα την Εύα. Και την Εύα. Ναι. Τι πρέπει να κάνουμε? Είναι μόνο 3 άτομα. Εδώ πέρα που είναι 2 γυαλιά. Ένα γυαλιά. Εμένα με σκότωσε εδώ. Για δείξα μου, ας το κάνω εγώ. Το βρήκα. Αυτός είναι ο υπόλοιπος. Αυτή είναι ο Τζέστερ. Αυτή εδώ είναι ο Τζέστερ. Αυτή εδώ. Αυτή εδώ είναι η Τζέστερ. Για να δημιουργήσει να νικήσει ο απάστερη η Τζέστερ. Νίκησε. Τι? Πέσανε ο κακός. Ο κακός σημαίνει κακός. Ναι, τέλειο. Σκότωσε λάθος άτομο. Ναι, ωραίο παιχνίδι. Σκότωσε λάθος άτομο. Γι' αυτό πέθανε. Α, και μετά αυτή η κοπέλα πήρε το μαχαίρι, το πιστόλι. Ουράνιο τόξο, Σοφία. Ναι. Ουράνιο τόξο. Ωραία, άλλο. Για να δούμε. Πράσινο. Πράσινο. Για δείξε. Ωραία, πρέπει να κρυφτώ. Θα κρυφτώ στη δουσκέρα, δεν με βρήκε κανείς. Εγώ θα κρυφτώ στο μπαλκόνι. Εγώ κρύφτηκα σε ένα δωμάτιο. Ναι, μαμά. Περίμενε.